η γενιά Z ψάχνει πιο ευέλικτο ωράριο, πιο μισθό, πιο καλό. Οι συναδέλφοι μας στον τομέα των δικών μας σκέφτονται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Είμαστε κάπου align μεταξύ μας, είμαστε κάπου align μαζί με τη νέα γενιά. Θεωρείτε ότι είναι οι εργοδότες που πρέπει να προσαρμοστούν στα δεδομένα της Gen Z ή η Gen Z πρέπει να εκπαιδευτεί κάπως διαφορετικά? Μια παραδοχή την οποία πρέπει να κάνουμε είναι ότι για μας το επάγγελμα μας στα μάτια του τρίτου δεν είναι και το πιο ελκυστικό. Μας θεωρούν ότι είμαστε παλιωμοδίτες, ότι ασχολούμαστε με αριθμούς κτλ. Alpha News Podcast σήμερα με 3 κυρίους στην παρέα μου. Να ξεκινήσω με τον πρώτον κύριο, τον κύριο Γιώργο Θεμιστοκλέους, Managing Partner, CEO της RSM Κύπρου. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Έχω δίπλα μου τον κύριο Κυριάκο Ιορδάνου και Γενικό Διευθυντή του ΣΕΛΚ. Ευχαριστώ Καλώς πολύ. σας βρήκαμε και εσάς. Και στα αριστερά μου τον Πέτρο Χριστοδούλου, τον Πρόεδρο της Φοιτητικής Ένωσης ΤΕΠΑΚ. Ήρθες να εκπροσωπήσεις τους φοιτητές σήμερα. Αυτό ακριβώς, ναι, είναι σημαντικός ο ρόλος σου στην κουβέντα μας, μιας και θα καταπιαστούμε με την έρευνα που έγινε για το Cyprus Gen Z, Career Insights, τι γίνεται με τούτη τη γενιά των εργαζομένων, των νέων εργαζομένων που βγαίνουν στην αγορά εργασίας. Θέλω να ξεκινήσουμε με τον Γιώργο, να μας πεις κάποια δεδομένα, κάποια στοιχεία χαρακτηριστικά από την έρευνα, για να ξεκινήσουμε λίγο την κουβέντα μας. Καταρχάς η έρευνα αυτή, να πω λίγο πριν να ξεκινήσω να δώσω κάποια χαρακτηριστικά, η έρευνα αυτή, η ιδέα έχει ξεκινήσει από το πρόβλημα το οποίο υπάρχει μέσα στο δικό μας το επαγγελματικό χώρο, στην εξέβρεση ατόμων, και αυτό δεν είναι κυπριακό φαινόμενο. Δυστυχώς μέσω του δικτύου στο οποίο είμαστε μέλη ως RSM είναι και πανευρωπαϊκό αλλά και παγκόσμιο, θα έλεγα. Είναι σε όλον τον κόσμο υπάρχει αυτό το πρόβλημα εξέβρεσης κόσμου, οι οποίοι τελειώνουν από το πανεπιστήμιο και αποφασίζουν να προχωρήσουν στο δικό μας των επαγγελματικών κλάδων. Και είναι κάτι το οποίο μας προβλημάτισε πάρα πολύ. Προσπαθήσαμε να δούμε και να καταλάβουμε το τι ζητά η νέα γενιά. Αποκομίσαμε κάποιες απόψεις, των τρόπων που σκέφτονται, αλλά σε κάποια φάση είχαμε αποφασίσει να προχωρήσουμε σε έναν άλλον επίπεδο, να πάμε στο επόμενο level, ούτως ώστε να κάνουμε μια σωστή έρευνα για να δούμε ακριβώς τι είναι αυτό το οποίο ζητούν, τι είναι αυτό το οποίο τους καθοδηγεί στο να επιλέξουν όχι μόνο τον εργοδότη ως εργοδότη, αλλά ακόμα και τον επαγγελματικό κλάδο στον οποίο θέλουν να δραστηριοποιηθούν και να δημιουργήσουν καριέρα. Από την άλλη πλευρά, γιατί όταν ακούς κάτι δεν θα πρέπει να είναι μόνο από τη μια πλευρά, πρέπει να είναι αφήνδρομη το αποτέλεσμα. Θέλαμε να ακούσουμε και τον τρόπο που σκέφτονται οι εργοδότες. Τον τρόπο που σκεφτόμαστε εμείς ως RSM ήταν πάρα πολύ εύκολος, τον ξέραμε ήδη, αλλά θα θέλαμε να δούμε οι συναδέλφοι μας στον τομέα των δικών μας σκέφτονται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Είμαστε κάπου align μεταξύ μας, είμαστε κάπου align μαζί με τη νέα γενιά, είμαστε πάρα πολύ μακριά. Σε ποιους τομείς είμαστε, τι θα πρέπει να κάνουμε για να έρθουμε όλοι πιο κοντά. Είναι θαρρυντικά τα αποτελέσματα ή έχουμε μεγάλο δρόμο να διανύσουμε? Σε κάποια σημεία θα έλεγα ότι είμαστε αρκετά κοντά. Θετικό. Σε κάποια σημεία όμως θεωρώ ότι έχουμε πολύ διαφορετικές απόψεις με τη νέα γενιά, και εκεί είναι που θα πρέπει να κάτσουμε κάτω, να καταλάβουμε τον τρόπο που σκέφτονται, γιατί καλώς ή κακώς αυτός είναι ο τρόπος που σκέφτονται. Θα πρέπει να τον καταλάβουμε, θα πρέπει να κάνουμε κάποιες δικές μας αλλαγές, κάποιες τομές στο δικό μας το χώρο εργασίας και στο τι προσφέρουμε σε αυτούς, και αν θεωρούμε ότι κάποια πράγματα δεν μπορούν να αλλάξουν για τον οποιοδήποτε λόγο, ίσως να πρέπει με σωστόν τρόπο να βγούμε προς τα έξω και να εξηγήσουμε στους νέους τη διαφορετικότητα, γιατί αυτοί βλέπουν κάποια πράγματα από τη δικιά τους εμπειρία στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο που βρίσκονται μέχρι που έχουν φτάσει. Εμείς βλέπουμε κάποια πράγματα με έναν διαφορετικό τρόπο, και αυτά θα πρέπει να τα περάσουμε τα μηνύματα κοντά τους για να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα, όπως έχω πει προηγουμένως, που να γίνουμε κάπου align
μεταξύ μας. Αυτός θα πρέπει να είναι και ο στόχος. Θεωρείτε ότι είναι οι εργοδότες που πρέπει να προσαρμοστούν στα δεδομένα της Gen Z ή η Gen Z πρέπει να εκπαιδευτεί κάπως διαφορετικά για να έρθει στους εργοδότες? Θεωρώ ότι και οι δύο πλευρές πρέπει να κάνουν κάποια βήματα. Αν περιμένουμε μόνο από την πλευρά των εργοδοτών ή μόνο από την πλευρά του Gen Z, θα φτάσουμε μετά από κάποια χρόνια να ξανακάνουμε την ίδια έρευνα και θα έχουμε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα, ίσως και μεγαλύτερη απόκληση μεταξύ των δύο. Νομίζω ότι και οι δύο πλευρές. Αλλά δεν πρέπει να ζητήσεις από κάποιον, είτε αυτός είναι εργοδότης, είτε αυτός είναι έναν μέλος της Gen Z, να κάνει κάποιες αλλαγές στον τρόπο που σκέφτεται. Ελαφρά την καρδία, θα έλεγα. Θα πρέπει να το εξηγήσεις το γιατί, θα πρέπει να το καταλάβει, να το αποδεχτεί για να προχωρήσεις. Λέγοντας αυτά, σε συνεργασία πάντοτε με το ΤΕΠΑΚ, πέρσι είχαμε την χαρά και την ευκαιρία να έχουμε κοντά μας σε internship δύο υπέροχους νέους, την Νικολέτα την Οδυσσέως και τον Άθον τον Οικονομίδη. Ήταν κοντά μας σε internship κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Μας έκαναν ιδιαίτερα θετική εντύπωση ο τρόπος που σκέφτονταν, ο τρόπος που ασχολούνταν μέσα σε οτιδήποτε τους δίναμε στο γραφείο για να κάνουν. Ούτως ώστε αποφασίσαμε με το ΤΕΠΑΚ και συγκεκριμένα με την Ισαβέλα την Καρασαμάνη, που ήταν υπεύθυνη του προγράμματος, να προχωρήσει ο Άθος και η Νικολέτα να κάνουν αυτήν τη συγκεκριμένη μελέτη ως μέρος της πρακτικής άσκησης που είχαν για το πτυχίο τους. Άρα το έναυσμα ήταν δύο νέοι με όρεξη για δουλειά. Ακριβώς. Που σας έκαναν μεγάλη εντύπωση προφανώς και αποφασίσατε να προχωρήσετε σε τούτη την έρευνα, ούτως ώστε να βοηθηθούν και άλλοι νέοι επί της ουσίας, αν καταλαβαίνω σωστά. Ακριβώς. Θα πρέπει να βοηθούν οι υπόλοιποι νέοι, θα πρέπει να βοηθούν ταυτόχρονα, όπως έχω πει προηγουμένως, και οι εργοδότες. Και παίρνω αυτή την ευκαιρία για να ευχαριστήσω δημόσια τόσο το ΤΕΠΑΚ όσο και τον ΣΕΛΚ για την συνεργασία, αλλά πολύ περισσότερο την Νικολέτα και τον Άθον για την υπέροχη δουλειά την οποία είχαν, την αφοσίωση που είχαν στο να παράξουμε αυτόν το οποίο βλέπουμε σήμερα μπροστά μας. Η RSM ήταν συνεχώς δίπλα, ήταν αρρωγός, βοήθεια από την πλευρά της ανάλυσης των δεδομένων, στην βοήθεια στο να φτιάξουμε τις ερωτήσεις για να μπορέσουμε να πάρουμε όσο δυνατόν περισσότερα γίνεται το feeling των δύο πλευρών που θέλαμε να ρωτήσουμε και καταλήξαμε, όπως έχω πει προηγουμένως, στο αποτέλεσμα που έχουμε σήμερα μπροστά μας. Ναι. Ο ρόλος του ΣΕΛΚ, Κυριάκο, στην έρευνα? Εντάξει, η έρευνα καταρχάς έγινε από την RSM μαζί με το ΤΕΠΑΚ, μια θα λέγα αξιέπαινη προσπάθεια να αποτυπώσει την εξέλιξη της κυπριακής αγοράς. Το συγκεκριμένο θέμα, χωρίς να περιορίζεται κατά ανάγκη μόνο στους φίλους που είναι εμπίπτουν των όρων Generation Z, αφορά στην ευρύτερη προσέλκυση και συγκράτηση, η διατήρηση νέων ατόμων στο δικό μας το επάγγελμα, είναι, θέλετε, το μέγα θέμα της εποχής. Εδώ και αρκετών καιρών, σε πάρα πολλά διεθνή σώματα και στις διεθνείς ομοσπονδίες στις οποίες εμείς συμμετέχουμε, κυρίαρχο θέμα της συζήτησης είναι, να το πω έτσι αγγλικά, το attractiveness και το retention, δηλαδή πώς προσελκύουμε νέους φοιτητές, εργαζόμενους στο επάγγελμα μας και πώς τους κρατούμε κιόλας, διότι άλλο να το φέρεις και άλλο να το κρατήσεις. Ακριβώς. Οπότε είναι κάτι το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Είναι από τα κυρίαρχα θέματα, όπως είπα, και έχουν γίνει σειρά από μελέτες, συζητήσεις. Μια παραδοχή την οποία πρέπει να κάνουμε είναι ότι για εμάς το επάγγελμα μας στα μάτια του τρίτου δεν είναι και το πιο ελκυστικό. Μας θεωρούν ότι είμαστε παλιωμοδίτες, ότι ασχολούμαστε με αριθμούς κτλ. Ισχύουν. Στο παλιωμοδίτης είναι πολλά σχετικό το να χαρακτηρίσεις ένα επάγγελμα. Από την άλλη όμως να πούμε ότι είναι και ένα επάγγελμα το οποίο είναι digital, είναι πλήρως ψηφιοποιημένο. Μάλιστα. Άρα ό,τι κάνουμε δεν έχει δουλειά στο χέρι, είναι με συγκεκριμένα προγράμματα, είναι με εφαρμογές, ο τρόπος σκέψης πλέον είναι πιο ψηφιοποιημένος. Έχει αλλάξει η διαδικασία την οποία κάνουμε, όπως επίσης και
οι άλλες μας δραστηριότητες όπου έχουν να κάνουν με τις συμβουλευτικές υπηρεσίες, τα φορολογικά κτλ. Που γίνονται υπολογισμοί, δίνονται συμβουλές στη βάση συγκεκριμένων μοντέλων, παραδοχών και όχι ό,τι βγάλουμε μας στην υπολογιστική, όπως πολλοί μπορεί να νομίζουν. Το άλλο το οποίο πρέπει να αναφέρω και καταδεικνύεται κάπως και από την έρευνα είναι ότι ένας μεγάλος αριθμός συναδερφών, γραφείων, γενικά είναι πρωτοπόροι στο πώς συμπεριφέρονται στον κόσμο τους. Και το είδαμε πάρα πολλά ζωντανά με την περίοδο του κορονοϊού. Ναι. Άρα τα πιο μεγάλα γραφεία ή τα γραφεία τα οποία είχαν τη δυνατότητα έδωσαν πάρα πολύ ευελιξία στον τρόπο με τον οποίο θα αντιμετωπίζαν τους εργοδοτούμενους τους. Δεν απολύσαν κανέναν, τους εκρατήσαν, τους έδωσαν δικαιώματα να δουλεύουν από σπίτι, την τηλεεργασία που λέμε ή και με άλλα, τέλος πάντων, άλλα εργαλεία τα οποία είχαν στη διάθεσή τους. Σημειώστε ότι μετά τον κορονοϊό αυτό δεν σταμάτησε. Ναι. Άρα είναι κάτι που το βλέπουμε μέχρι και σήμερα. Επίσης υπάρχει και έντονη δραστηριότητα και ο Γιώργος μπορεί να το επιβεβαιώσει για εξωεργασιακή σχέση, δηλαδή με κάποιες κοινωνικές δραστηριότητες, χτίσιμο ομάδων. Εντάξει, πράγματα που τα βλέπουμε καθημερινά πλέον, ότι οι οργανισμοί να κάνουν τα απογεύματα τους, πιο οικογένεια, πιο ανθρώπινες σχέσεις. Είναι μόνο το εργασιακό 8ωρο, χτυπάς κάρτα, φεύγεις, πάει σπίτι. Βλέπουμε το. Όμως είναι αλήθεια ότι σαν επάγγελμα, εντάξει, δεν είμαστε το 8-4 όπως ενδεχομένως να στο δημόσιο, οι τράπεζες κτλ. Έχει παραπάνω απαιτήσει. Ναι, γι' αυτό και έχει παραπάνω, αποδίδει παραπάνω ή δίδει παραπάνω στον εργαζόμενο στον τον τομέα. Άρα, εκείνο το οποίο είναι εκείνο που κοιτάζουμε εμείς τώρα δούμε είναι ακριβώς όπως είπε ο Γιώργος, πώς γεφυρώνουμε τις δύο αντιλήψεις. Είναι γεγονός ότι η νεολαία σήμερα βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. Πολύ. Υπάρχουν και πάρα πολλά ερεθίσματα πλέον για τους σημερινούς εργαζόμενους. Δεν λέω ότι είναι σωστά ή λαθασμένα, απλά τα βλέπει διαφορετικά. Ναι. Ο εργοδότης τα βλέπει τη δική του πλευρά και σίγουρα πρέπει να γίνει μια σύγκληση. Αλλιώς ούτε ο ένας να βρει δουλειά, ούτε ο άλλος να βρει άτομο να δουλέψει για εκείνο. Ακριβώς. Άρα είναι σημαντικό να μπορέσουμε να αποταθούμε στην νεολαία, να τους εξηγήσουμε από τον καιρό που είναι είτε στα σχολεία είτε στα πανεπιστήμια για το μετέπειτα τους βήμα. Ως επίσης και οι εργοδότες να προσαρμοστούν και εκείνοι στα κύρια θέλω της νεολαίας. Τούτο είναι το στίχημα που έχουμε να κάνουμε. Δύσκολο. Δύσκολο και αντιλαμβανόμενοι ότι, και ευκένται και από την έρευνα και από τις άλλες έρευνες που είχα γίνει παγκόσμια, ότι ίσως το πιο σημαντικό στοιχείο που αξιολογά η νεολαία σήμερα είναι το δικαίωμα τους, τούτο που λέμε work-life balance. Μάλιστα. Το οποίο είναι σίγουρα θεμιτό και ο καθένας μπορεί να το διεκδικήσει, αλλά πρέπει να το δούμε και πώς τούτον εφαρμόζεται στην πράξη. Η πραγματικότητα είναι ότι τα τελευταία χρόνια ακούμε συνέχεια για την ψυχική υγεία των εργαζομένων, ακούμε συνέχεια για δραστηριότητες που κάνουν μεγάλες εταιρείες, που κυρίως είναι εταιρείες που έχουν και την οικονομική ευχέρεια στο να επενδύσουν. Γιατί όταν ένας οργανισμός έχει 40, 50, 60 άτομα προσωπικό, είναι ένα μεγάλο budget το να ξοδέψει ένας εργοδότης για να κάνει διάφορα activities, events για το προσωπικό. Που την άλλη όμως έχουμε την Gen Z που είναι στα social media και μπορεί να δει ο εργαζόμενος στην Κοπενχάγη, ο εργοδότης, στην Αγγλία, στην Αμερική, γενικά στην Ευρώπη. Οπότε έρχονται και οι ανάγκες της γενιάς εργαζομένων και αυξάνονται. Σίγουρα. Άρα και οι εργοδότες στην Κύπρο να πρέπει να κάνουν το extra mile. Να προσπαθήσουν να προσαρμοστούν σε τούτο το concept ότι πλέον για έναν άτομο της Gen Z η ψυχική υγεία είναι πολλά ψηλά. Σίγουρα και σε προτεραιότητες. Διατηρώντας καλή την ψυχική υγεία του εργοδοτούμενου σου, κρατάς και τη δική σου ψυχική υγεία. Και την αποδοτικότητα του οργανισμού. Έχετε έτσι δίκιο. Δεν είναι? Έχετε δίκιο. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Εκείνο που καμιά φορά, και επέτρεψε μου Γιώργο να το πω, μεριά των εργοδοτών δεν τον αντιλαμβάνονται, είναι ότι οι μαθητευόμενοι, οι εργαζόμενοι τους μιλούν μεταξύ τους. Βεβαίως. Άρα την ώρα που να φύγει από την RSN και να πάει σε αλλογραφείο, ή τώρα που να πούν να πιούν το ποτόν τους ή ξέρω εγώ κτλ. Να πει ο ένας τα ισόψυχα του στον άλλο. Φυσικά. Άρα τούτον διαχέεται μες στην αγορά και δημιουργούνται και παραπάνω εντυπώσεις ή και προτιμήσεις. Α, θέλω τον εργοδότη, εγώ θέλω τον άλλο. Συμβαίνει πάρα πολύ έντονα τούτο το πράγμα που λέτε. Πάρα πολύ έντονα. Διαπιστώνω το και εγώ που δεν είμαι Gen Z, αλλά το διαπιστώνω ότι συμβαίνει τούτο το πράγμα.
πλέον οι εργαζόμενοι μιλούν. Εξωτερικεύουν και τις σκέψεις τους και τα συναισθήματα τους και τα καλά και τα κακά. Οπότε δημιουργείται κλίμα. Είναι γεγονός. Αυτό το οποίο είπε ο Κυράκος είναι πραγματικά γεγονός. Το βλέπουμε και εμείς καθημερινά στη δουλειά μας. Κάτι άλλο το οποίο ήταν αρκετά κοντά σε εκείνο το οποίο είπε ο Κυράκος προηγουμένως είναι ότι βλέπουμε τη νέα γενιά σε κάποιο σημείο, ένα σημαντικό ποσοστό τη νέα γενιά να είναι ακόμα αναποφάσιστη. Ναι. Δηλαδή να τελειώνουν το πανεπιστήμιο ή να κοντεύουν να τελειώσουν το πανεπιστήμιο και να μην ξέρουν το επόμενο τους βήμα. Ούτως ώστε. Δεν υπάρχει καθοδήγηση. Μπράβο, το αναφέρω αυτό σε αυτό το οποίο είπε ο Κυράκος και προστίθεται αμέσως μετά ότι ναι, θα πρέπει να πάμε κοντά και να βοηθήσουμε την νέα γενιά για να καταλάβουν ποιες είναι οι σωστές επιλογές που έχουν την επόμενη μέρα που θα πάρουν το πτυχίο του στο πανεπιστήμιο. Και επειδή είμαστε σωστοί για να κάνουμε ωραία συζήτηση, έχουμε και ένα άτομο Gen Z στην παρέα μας. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε συζήτηση, νομίζω. Ακριβώς, για να μας πει τη θέση Πέτρο, για σένα που τα κάνουμε. Πάνω σου. Ναι, βασικά, όπως είχαμε πει πριν, για τον άνθρωπο έτσι την Νικολέτα, έτυχε να ήταν φοιτητές μου στο πανεπιστήμιο και όντως ήταν το άτομα που εξεχωρίζα στο πανεπιστήμιο και όντως είναι πολλά αξιέπαινη έρευνα. Βασικά τώρα η γενιά Z ψάχνει πιο ευέλικτο ωράριο, πιο μισθό, πιο καλό. Πιο λίγες ώρες εργασίας, καλύτερο μισθό. Ψάχνει τα πιο καλά της δουλειάς. Ναι. Και εδώ που δημιουργείται ένα χάσμα. Άρα, Πέτρο, συγγνώμη που σε διακόψω. Ένα από τα πρώτα χαρακτηριστικά που είναι να δει έναν άτομο Gen Z όταν είναι να πάει σε μια δουλειά, είναι ο μισθός μαζί με το ωράριο. Ναι. Και το work from home, βασικό κριτήριο πλέον, αντιλαμβανόμαι. Βασικό κριτήριο. Ναι. Ζητούν το αρκετά. αρκετά. Work from home, μάλιστα. Ειδικά είναι πολλές επαρχίες. Εντάξει, ναι. Που έχουμε και θέμα με το κυκλοφοριακό. Οπότε βάλει μέσα λίγο τον εργοδότη να προσφέρει work from home. Που από ό,τι είπες, Κυράκο, πριν είναι πιο ψηφιοποιημένος πλέον ο κλάδος σήμερα. Οπότε φανταζομαι πιο εύκολο. Η πρόθεση είναι να κάνουμε τη δουλειά να είναι όπως το σπίτι σας. Άρα να μείνεις και στη δουλειά σαν είναι σπίτι. Αστείευομαι, αλλά έχει δίκιο ο Πετρός, τούτη είναι η τάση. Στην ευελιξία, τόσο στο ωράριο όσο και στο περιεχόμενο εργασίας, δηλαδή να μην είναι μονοδιάστατη, κάνουν ένα πράγμα, ξέρω 10 χρόνια, όπως ίσχυε στο παρελθόν. Άρα μπαίνει μέσα και ο παραγόντας της ανέλυξης και της αλλαγής στον ίδιο χώρο εργασίας, αλλά να διαφοροποιείται με κάποιον τρόπο. Και επίσης βλέπουμε από την νεολαία, από τη γενιά τούτη, ότι ενδιαφέρεται παραπάνω και για την κινητικότητα. Κάτι το οποίο είναι, anyway, όπως και να είναι, είναι μέσα στο δικό μας το επάγγελμα. Τι εννοούμε κινητικότητα? Από έναν εργοδότη σε άλλον, δηλαδή δεν είναι στασιμότητα πάω. Εμάς το δικό μας το επάγγελμα τούτο είναι συνήθες. Δηλαδή ξεκινάς σπουδαμέ και πάει σε πολλούς άλλους χώρους. Οπότε είναι δύο παράγοντες, δηλαδή η ευελιξία και η ανεκτικότητα, θέλετε, και από τις δύο πλευρές, μαζί με το δικαίωμα, την ευκαιρία να κάνουν και άλλα πράγματα πέραν ενός συγκεκριμένου είδους εργασίας, αλλά και να έχουν την ευκαιρία να κινηθούν οριζόντια, θα έλεγα. Η βασική μας ίσως διαφορά, αν κάνουμε σύγκριση με μια προηγούμενη ως παντογενιά, πες τη δική μου που ήμουν ακριβώς πριν την Gen Z, σχεδόν ακριβώς πριν, ήταν ότι εμείς κοιτάζαμε πρώτα, θέλετε, την καριέρα, σίγουρα. Κοιτάζαμε, το μέλλον. Ο στόχος μας ήταν και κάτω. Σίγουρα και ο μισθός είχε τη σημασία του, αλλά ο στόχος ήταν η ανέλυξη. Το work-life balance, ναι. Τώρα διαφορετικό που ενδεχομένως μπορεί να είναι και ένας πιο καλός τρόπος αντιμετώπισης, τουλάχιστον να φτάσεις να πάει στο κάτω και να μην μείνεις. Είμαι σίγουρη αν είναι. Αλλά θέμα αντίληψης. Ναι, νομίζω είναι θέμα αντίληψης και οικογενειακής κουλτούρας, θεωρώ το πράγμα. Δηλαδή, έχουμε άτομα στον Gen Z που διαθέτημένα να παλέψουν περισσότερο για να φτάσουν στο στόχο τους. Έχουμε όμως και άτομα ακόμα και πιο πίσω γενιές που θέμα επιβίωσης. Τέλος του μήνα εγώ να πιάνω τούτον το μισθό, έχω το στόχο μου π.χ. να κάνω 2 ταξίδια το χρόνο. Έχουμε και το πρόβλημα του οικονομικού αναλφαβητισμού στην Κύπρο, που οι νέοι μας
δεν έχουν ιδέα ούτε που αποταμίευση, ούτε που προϋπολογισμό προσωπικό για το μέλλον τους, για τη σύνταξη τους. Οπότε τούτα ούλα εν προβλήματα που στοιχιώνουν τη γενιά όμως. Εξαρτάται πώς ακριβώς οριοθετάς τις ανάγκες του ο καθένας και τις προτεραιότητες του στο να φτιάξει την καριέρα του. Επειδή ο Κυριάκος είναι ένα βήμα πριν από την Gen Z, εγώ ίσως να είμαι 5 βήματα πριν από την Gen Z. Εσύ ένα είσαι. Ένα, ναι. Θα μείνουμε στο ένα. Ας πούμε ότι είμαστε όλοι ένα. Τον δικό μας των καιρών, όντως, όπως είπε και ο Κυριάκος, η προτεραιότητα την οποία δίναμε ήταν στο πώς θα φτιάξουμε τον εαυτό μας να έχει εκείνα τα χαρακτηριστικά τα οποία χρειάζονταν για να φτιάξουμε καριέρα. Μάλιστα. Τι ήταν εκείνο το οποίο μας έλειπε αφού τελειώσαμε το πανεπιστήμιο? Μας έλειπε η εμπειρία, μας έλειπαν η πρακτική γνώση πλέον αυτών που μάθαμε ακαδημαϊκά στο πανεπιστήμιο για να μπορέσεις να προχωρήσεις. Αυτά μπορούσαν να τα πάρεις μέσα από ένα σωστό και καλό εργοδότη. Μάλιστα. Το θέμα της ανέλυξης, είτε από την πλευρά του ranking μέσα στον ίδιο των οργανισμών ή να πας σε κάποιον άλλο οργανισμό που είναι πάρα πολύ σύνηθες, όπως πάρα πολύ σωστά είπε ο Κυριάκος, ή ακόμα και της μισθολογικής ανέλυξης, για μας ήταν πάντοτε δεύτερη μοίρα. Σήμερα φαίνεται ότι το θέμα του μισθού μέσα από αυτή την έρευνα είναι το νούμερο 1. Ναι. Είναι το νούμερο 1 το οποίο δίνει προτεραιότητα η νέα γενιά. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν ανέμενα, για να πω την αλήθεια. Είναι και οι ανάγκες διαφορετικές όμως, Γιώργο. Συμφωνώ τα δεδομένα, απόλυτα. Οι ανάγκες. Είναι οι ανάγκες, είναι ο τρόπος ζωής. Ο οποίος δεν είναι ο ίδιος με εκείνον που ήταν προηγουμένως. Σε καμία περίπτωση. Από την άλλη πλευρά, ούτε το κόστος ζωής. Από την άλλη πλευρά δεν μπορεί δυστυχώς οι οικονομικές απαιτήσεις, αν θέλετε, της γενιάς Z Day One μέσα στο επάγγελμα να βγουν εκεί το οποίο το αναμένουν οι ίδιοι. Θα πρέπει οπωσδήποτε όλοι να καταλάβουμε ότι από την πλευρά των εργοδοτών οι μισθοί πρέπει να πάνε λίγο πιο πάνω, από την πλευρά της γενιάς Z οι απαιτήσεις τους να πάνε λίγο πιο κάτω, να πάρουν αυτά τα οποία πρέπει να πάρουν, να μάθουν, να πάρουν τις εμπειρίες και από εκεί και πέρα όλη η ζωή είναι μπροστά τους για να πετύχουν τους δικούς τους στόχους. Νομίζω δεν υπάρχει υπομονή. Δεν υπάρχει υπομονή, νομίζω. Θέλουμε έτσι πολύ γρήγορα να εξελιχθείτε και να φτάσετε σε έναν επίπεδο που ως πριν λίγα χρόνια χρειάζεται μια εμπειρία, ξέρω εγώ, ένας χρονικός ορίζοντας κάποιων χρόνων για να φτάσεις ως ένα σημείο. Σκευάζεις τις σημειώσεις μου, Μονικά μου, και νομίζω ότι είναι πολλά καλό και νομίζω ότι, Πέτρο μου, έναν καλό σημείο που λέει η Μονικά, για να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε στην ανυπομονησία από τη μια ή και στα πώς θέλω να φτάσω κάπου χωρίς κατά ανάγκη να έχω αποδείξει τι που πραγματικά είμαι. Και είναι 4-5 παράγοντες, συγγνώμη, τα οποία ισχύουν και για τον αγαπητό φίλο, ξέρω εγώ, της ειδικής σου της γενιάς, αλλά και για τους εργοδότες. Εγώ θα έλεγα ότι είναι τα ίδια. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό το σημείο. Βασικά, βιαζόμαστε να πιάσουμε μια πολύ μεγάλη θέση με ένα πολύ μεγάλο μισθό, έτσι ώστε άρτουλα πιο γρήγορα. Τούτο γνώμη μου είναι λίγο έτσι λάθος. Είμαστε λίγο πιο υπομονετικοί, να δείξουμε ότι αξίζουμε να έχουμε ένα πολύ καλό μισθό. Απλά ίσως και οι ανάγκες πλέον να μέσα σας αφήνουν το χρονικό περιθώριο να κάνετε την υπομονή που λαλούμε. Ναι, γιατί... Ας πούμε, από τώρα ένας να νοικιάσει ένα διαμέρισμα, θέλει 1.000 ευρώ, από να πιάνει ένα αυτομάτως, ζητά και ο ίδιος κάτι έξτρα, έτσι ώστε να μπορείς δεν μπορούμε να δικήσουμε τούτον τον παράγοντο. Να γίνεται ανεξάρτητη από την υπόλοιπη οικογένεια, να φύγετε εκτός του σπιτιού. Το οποίο δεν είναι κακό, είναι πάρα πολύ σωστό. Απλά στο τέλος της ημέρας το κόστος της ζωής όντως βγήκε σε τόσο πολλά υψηλά επίπεδα, το οποίο θα πρέπει για πάρα πολλούς νέους είναι αδύνατον. Είναι αδύνατον για πάρα πολλούς νέους. Έχει δίκιο ο Πετρός. Και ας κάνουμε τις συγκρίσεις σε απολύτους αριθμούς. Για μένα μέτρο σύγκριση είναι κοντά
αρχές του 2000, έτσι που είναι εύκολο, σε απόλυτους αριθμούς η αρχική μισθή εισδοχής σε διάφορους τομείς, ίσως με εξαίρεση το δημόσιο, πάντα ξέρουμε το δημόσιο, είναι σχεδόν ήδη. Δηλαδή 25 χρόνια μετά, πάντα μιλώ σε απόλυτα ποσά, ενδεχομένως η αρχική μισθή εισδοχής να έχουν αυξηθεί πάρα πολύ λίγο ή τέλος πάντων σε πολύ μικρό βαθμό. Την ίδια στιγμή δεν μπορεί να συγκρίνουμε ούτε το κόστος ζωής, ούτε το κόστος του χρήματος, έχεις απολύτως δίκιο, με έναν ενίκιο, ειδικά λέμε που έχουν και για άλλους λόγους ξεφύγει εκεί οι καταστάσεις. Και είναι μόνο το ενίκιο σου, αλλά και να δοκιμάσεις να πάει να φάεις, να πάει να πεις έναν ποτό, να κοινωνικοποιηθείς. Σε αρκούν ένας βασικός μισθός. Και όχι απλά δεν σε αρκεί, είναι σχεδόν απαγορευτικό. Ακριβώς. Είναι οπότε, απαγορευτικό. Λογικό τούτον που λέτε, δεδομένων και των συνθηκών της αγοράς. Βέβαια, από την άλλη, ξέρω αν οι εργοδότες μπορούν να αντέξουν τούτον το ύψος για να το προσφέρουν, ούτως ώστε να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Πρόσθετα, Κυριάκο, λαμβάνοντας υπόψη και όλα τα υπόλοιπα ωφελήματα τα οποία παρέχονται στους υπαλλήλους. Δηλαδή, αν κάποιο άτομο ξεκινήσει ως εκπαιδευόμενος λογιστής σε ένα γραφείο, το οποίο θα πρέπει να του καλύψει τις σπουδές του για τον επαγγελματικό τίτλο, για μια σειρά 3 ετών, 2 με 3 χρόνια, ανάλογα με το πόσα μαθήματα έχει να δώσει. Την άδεια την οποία θα του δώσεις για να μείνει στο σπίτι, για να διαβάσει, να προετοιμαστεί για τις εξάσεις του. Όλα αυτά είναι οι πρόσθετα κόστα. Μιλήσαμε προηγουμένως για το flexible ωράριο ή για το work from home. Πάρα πολύ σωστά. Ήρθε αυτόν τον καιρό του COVID. Τέλειωσε το COVID, παρέμεινε μέσα στην καθημερινότητα μας, μέσα στη ζωή μας. Κάποια εταιρεία όμως, για να μπορέσει να το προσφέρει αυτό το πράγμα, πρέπει να αντιληφθούμε, να πάμε πίσω, να δούμε το ύψος της επένδυσης σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές σε τεχνολογία, τον οποίο θα πρέπει να επενδύσει για να μπορέσει να δώσει αυτό το δικαίωμα στον οποιοδήποτε από τους υπαλλήλους της για να δουλεύει από το σπίτι. Όλα αυτά μεγαλώνουν το κόστος, το οποίο θα πρέπει με κάποιον τρόπο να μετακυλιστεί κάπου αλλού. Το θέμα όμως, Γιώργο, είναι ότι ένας νέος εργαζόμενος της Gen Z δεν μπορεί να αντιληφθεί το ύψος του κόστους και ο εργαζόμενος να πει, μα εγώ τόσα βάλω μες στην πόγκα μου. Πιστέψτε μας, και εμείς όταν ξεκινήσαμε να επενδύουμε σε αυτόν τον τομέα, ούτε και εμείς μπορούσαμε να αντιληφθούμε, αλλά τελικά το ανακαλύψαμε με τη δύσκολη μέσον όρων, έχεις έναν αριθμό 20 εργαζομένους. Για να κάνουν work from home θέλεις 20 καλά laptops. Για να έχεις 20 καλά laptops θέλεις μια επένδυση 30.000 ευρώ πάνω κάτω. Ο σερβερ σου. Συν. Άρα αυξάνεται το κόστος για τον εργαζόμενο, χωρίς να υποστηρίζω τους εργοδότες, έτσι. Λοιπόν, αυξάνεται όμως το κόστος εξόδων των εργοδοτών για να συντηρούν και να δίνουν στον εργαζόμενο το work from home, αλλά ο εργαζόμενος δεν του καταλάβει το, δεν του κοφτεί το. Ο εργαζόμενος είναι να δει τέλος του μήνα πώς να μπούμε στο λογαριασμό του. Ακριβώς. Οπότε, ίσως η Gen Z να πρέπει να κάνει μια προσπάθεια να κατανοήσει καλύτερα τη θέση του εργοδότη και ο εργοδότης τη θέση του εργαζόμενου. Αυτό βασικά να έρθουν κάπου μέσα στη μέση. Εν τούτο που είπε ο Γιώργος και ο Κυριάκος στην αρχή, είναι ότι πρέπει να γεφυρωθούν σιγά σιγά και οι δύο πλευρές και να συναντηθούν κάπου. Εκείνο που είναι σημαντικό να δώσουμε ίσως παραπάνω έμφαση, διότι τώρα είναι η Z, αύριο είναι η άλλη γενιά, μεθαύριο είναι κάποια άλλη με άλλα χαρακτηριστικά. Είναι και μια προσπάθεια που γίνεται και από το Υπουργείο Παιδείας και άλλους φορείς, ονομάζεται η Global Money Week, όπου πάμε και μιλούμε στους φοιτητές, μαθητές κτλ. Η άποψή μου είναι, και εφόσον το podcast μας να παιχτεί, είναι μια εισήγηση, μια, αν θέλετε, κραυγή προς τα σχολεία, προς τα πανεπιστήμια, προς το Υπουργείο, να μεγαλώσουν, να αυξήσουν την επαφή που έχει ο φοιτητής με την πραγματική οικονομία. Τόσο για να ενημερώσουν τους φοιτητές για τις επιλογές τους, διότι πολλές φορές και επιλογές ενώ στις σπουδές ναι. δεν γίνονται στη βάση μιας, αν θέλετε,
μελετημένης προσέγγισης για το τι θα κάνουμε στρα από 30 χρόνια. Νομίζω κανένα δεν το σκέφτεται σήμερα. Ναι. Και από την άλλη, να πρέπει να καταλάβει έτσι η πλευρά η εργοδοτική με ποιους έχει να συνεργαστεί μετά. Άρα για μένα το πρώτο βήμα είναι, και βοηθούν τους οι μελέτες όπως έγιναν, να ανοίξει ένας διάβλος επικοινωνίας, μια ειλικρινή συζήτηση μεταξύ των τριών μερών, και το τρίτο μέρος είναι οι γονείς. Δηλαδή γονείς, φοιτητές, εργοδότες, ή εργοδότες ή οικονομία, στο πούμε έτσι, αγορά, κάτω από την ομπρέλα των ακαδημαϊκών ιδρυμάτων που προετοιμάζουν τους φοιτητές για να ξέρουν ποια είναι η επόμενη τους μέρα. Μάλιστα. Και τούτον ενδεχομένως να μην έχει να κάνει μόνο με την άμεση εργοδότηση, αλλά μπορεί με ένα μεταπτυχιακό ή με μια επαγγελματική σπουδή μετά, δηλαδή να ανοίξετε Πώς ορίζοντες. βρίσκει καθοδήγηση ένας φοιτητής που τελειώνει, ας πούμε, οικονομικά στο ΤΕΠΑΚ? Ναι. Ποια είναι η επόμενη μέρα? Δηλαδή ένας φοιτητής που θέλει να προχωρήσει τις σπουδές του, αλλά δεν ξέρει πώς να φτάσει στην πηγή για να καθοδηγηθεί. Το καλό είναι ότι το ΤΕΠΑΚ έχει άσκηση κατά το θερινό εξάμηνο, ας το πούμε. Πρακτική. Ναι, άσκηση σε εταιρείες, είτε finance, είτε shipping, είτε audit, οτιδήποτε. Είναι υποχρεωτικό? Όχι, αλλά θα έπρεπε να ήταν υποχρεωτικό. Εντάξει, για να μπορέσει έτσι ο φοιτητής να πάρει μια γεύση που την πραγματική ζωή, που την πραγματική εργασία. Έτσι το ψάχνουμε έτσι ώστε να γίνει υποχρεωτική. Ναι. Γιατί ξέρεις, μπορεί να έχεις κάτι μέσα στο μυαλό σου, εγώ να πάω να γίνω λογιστής. Και από ό,τι μου άρεσε. Και να πάεις και να πεις μετά μου στάζω καμαδάμε. Ακριβώς. Άρα, αν κάνεις την πρακτική, μια εξομοίωση με κάποιο μάθημα, ίσως δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει. Είναι απανταγές από τα CTS. Ναι, να πεις ότι για 6 μήνες να πιένω την πρακτική μου σε τούτον τον ελεκτικό οίκο, σε τούτον το λογιστικό γραφείο, whatever. Να έχεις πιο λογική εικόνα. Θεωρώ. Έχουμε μεγάλα ποσοστά ότι όσοι πάσει σε άσκηση, ύστερα έχουν όφερα από την εταιρεία που πάσει, αμένουν σαν μόνιμο staff και να αρχίσουν που με την καριέρα τους. Ναι. Έχει άλλους που δεν το ψάχνουν. Δηλαδή, εγώ λέω ότι ίσως έχουν ευθύνη και οι φοιτητές που βολεύονται στη φοιτητική ζωή, δεν το ψάχνουν κάτι άλλο να κάνουν ή ανοίξουν κάτι έτσι δικό τους ή απάσει να δουν λίγο από μια εμπειρία, αρέσκει με μ' αρέσκει, να δω κάτι άλλο, να πάω σε μια εταιρεία όπου ένα δουλεύω 8-9 ώρες την ημέρα, αλλά θα μ' αρέσκει. Ώσπου να το βρουν το πράγμα, ίσως ψάχνουν την εύκολη λύση. Αν δεν δω ένα γυρό που και 3 εταιρείες, ένα εκείνα. Μάλιστα. Άρα χρειαζόμαστε καθοδήγηση. Ναι. Γι' αυτόν εισηγήθηκα ότι το μέσο για την καθοδήγηση θα πρέπει να είναι τα σχολεία και τα ακαδημαϊκά ιδρύματα, διότι είναι εκεί που είναι μαζεμένος ο κόσμος. Και τούτο που είπε ο Πέτρος σε συναρτήσει με κάτι που αναφέρει και ο Γιώργος προηγουμένως, το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σωστό και είναι κάτι το οποίο διαφοροποιεί το δικό μας το επάγγελμα σαν εργοδότης, είναι ότι θεωρώ ότι η ευκαιρία που δίδεται σε έναν νέο για επαγγελματική αποκατάσταση μέσω του επαγγελματικού του τίτλου της εργοδότησης είναι άμεση και ανέξοδη. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Πέτρος τελειώσε το πτυχίο του, έχει πάρει ένα αριθμό εξαιρέσεων από επαγγελματικά σώματα, μήνα σου 4 μαθήματα, να τα κάνεις ρε Πέτρο. Μετά το μάστερ θα τα κάνεις τσουσίλα. Μια σου μαζευτήκαμε εδώ μέρα. Δεν ξέρεις τι πόρτες θα σου ανοίξει μετά. Ένας χρόνος είναι. Οπότε δεν το περάσεις σχετικά εύκολα δεδομένες και του επίπεδου γνώσεων που έχεις. Μετά πηγαίνοντας σαν εκπαιδευόμενος σε ένα γραφείο όπου ή πριν ολοκληρώσεις τις σπουδές σου, εν πάση περιπτώσει, σημαίνει ότι σου δίδεται το δικαίωμα της επαγγελματικής αποκατάστασης αμέσως. Το κόστος των σπουδών σου θα το πληρώσει ο εργοδότης με όλα τα ωφελήματα τα οποία περιλαμβάνονται και το κυριότερο είναι όταν τελειώσεις, δική σου επιλογή αν θα μείνεις ή αν θα φύγεις. Ακριβώς. Και ως επιτοπλίστων είναι συμβουλεύσιμο να μην φύγεις. Διότι εκεί αρχίζεις και χτίζεις την εμπειρία, αλλά και
προοπτική σου. Σίγουρα θα μείνει κάποιος στον ίδιο εργοδότη για 30 χρόνια. Όμως, αν δεν χτίσεις πίσω σου κάποια εμπειρία και να αποδείξει κάποιος ότι κατέχω το αντικείμενο μου, πώς θα πάω από τον Α στο Β εργοδότη ζητώντας τις αυξήσεις και τις προοπτικές. Άρα τώρα ο Κυριάκος έδωσε απάντηση στο πάγιον ερώτημα των νέων εργαζομένων που φτιάχνουν από το πανεπιστήμιο. Πάω interview και θέλουν εμπειρία. Πού να την εύρω την εμπειρία, αφού τώρα τέλειωσα το πανεπιστήμιο. Την απάντηση. Ισχύει. Έχουμε την. Εγώ θεωρώ ότι όσοι φοιτητές το ψάξουν και όντως θέλουν να χτίσουν εμπειρία που πριν μπορούν. Άρα υπάρχουν οι εταιρείες που δίνουν την ευκαιρία. Ναι, εντάξει, σίγουρα ο μισθός. Εντάξει, είσαι φοιτητής όμως, ποιο είναι το expectation? Ναι, ακριβώς. Να είμαστε και λίγο ρεαλιστές. Που είχαμε πει πριν, ότι ψάχνουν απευθείας εύκολη λύση και καλό μισθό. Ναι, αλλά εγώ θεωρώ ότι να πάει σε μια δουλειά, είτε σαν άσκηση το καλοκαίρι, είτε ενώ σπουδάζεις σαν part-time, αδείς λίγο, έτσι αποκτάς εμπειρία και πολλοί φοιτητές που κάνουν ακόμα, άλλοι για πιο βιοποριστικούς σκοπούς, άλλοι επειδή όντως θέλουν να χτίσουν μια καριέρα πολύ ώρα. Ναι. Να σε ρωτήσω, Πέτρο, από την πλευρά των φοιτητών, γιατί πρέπει να καταλάβουμε και τους νέους πώς σκέφτονται. Όταν ένας νέος εργαζόμενος τελειώσει το πανεπιστήμιο και να πιάσει μια δουλειά, να του γίνει έναν offer. Εντάξει, ένας decent μισθός, αρχικός μισθός, εντάξει, δεν ξέρω τι μισθοί πιάνουν οι νέοι εισερχόμενοι στους δικούς σας τους κλάδους, αλλά να πάρουμε για παράδειγμα έναν κανονικό μισθό, ούτε χαμηλό ούτε ψηλό. Πώς είναι να το σκεφτεί έναν άτομο Gen Z, να σκεφτεί εγώ να δεχτώ τη θέση καθαρά για βιοποριστικούς λόγους μέχρι να έβρω την επόμενη δουλειά ή να σκεφτεί για μένα τούτον είναι αρκετό και να συνεχίσω να ψάχνω. Δηλαδή, αν έρθει ένας εργοδότης και πει του Πέτρο, να πιάνεις τον μισθό, να έχεις 2 φορές την εβδομάδα work from home, παρέχω σου γυμναστήριο με γυμναστή, να κάνεις γυμναστική 3 φορές την εβδομάδα, κάθε Δεύτερη Παρασκευή να πηγαίνουμε για ποτά μετά τη δουλειά, όλων των γραφείων μαζί. Τούν τα πράγματα να μετρήσουν για τον Πέτρο, ασχέτως ότι ο μισθός θα τον ικανοποιεί. Είναι ένας συνδυασμός, αλλά όπως δείχνει η έρευνα, ο μισθός είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας. Ύστερα, αν δούμε τις ευέλικτες ώρες ή δουλειά από σπίτι, ύστερα να δει τι μηνύσκει να πιάσει ο εργαζόμενος. Τι πλεονεκτήματα έχει. Είτε το είναι γυμναστήριο, είτε το είναι φαγητό το μεσημέρι από την εταιρεία, είτε για ένα ποτό ύστερα από τη δουλειά. Το ούλα παίζουν σημαντικό ρόλο. Η γνώμη μου είναι ότι αν υπάρχουν τούτα, είναι σαν δελεάζει των νέων απέναντι στην εταιρεία Gini μαζί με το καλό κλίμα στην εταιρεία. Μάλιστα. Δηλαδή, αν πάει σε μια εταιρεία. Ψυχική υγεία μέσα, θέλεις το καλό κλίμα. Αν πάει σε μια εταιρεία όπου το κλίμα είναι πιο έτσι περίεργο, και είναι πιο έτσι παρέες, θα μπορεί να κάνει adjust εύκολα. Να ενσωματωθεί. Σε μια παρέα και να πιο περίεργες οι κινήσεις του. Έρθουν στην επαφή πιο πολλά, να αναπτυχθούν σχέσεις διαφορετικές. Ναι. Πάρα πολύ σωστά όλα αυτά τα οποία είπες, Πέτρο μου, και θεωρώ ότι η μεγαλύτερη πλειοψηφία των εργοδοτών σήμερα, τουλάχιστον τα μεγάλα γραφεία, προσφέρουν αυτά, και ακριβώς η πρόθεση είναι γιατί θέλουμε να δημιουργήσουμε ό,τι πιο θετικό στην ψυχική υγεία του κόσμου που δουλεύει για το γραφείο μας, γιατί μόνο με αυτόν τον τρόπο υπάρχει απόδοση. Αν ξύπνα κάποιος το πρωί και δεν θέλει να πηγαίνει στο γραφείο, τότε υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πραγματικό πρόβλημα. Απλά μέσα από την έρευνα έχω εδώ μπροστά μου την αξιολόγηση, την κατάταξη των factors τα οποία λαμβάνει η γενιά Z ή ο εργοδότης. Η γενιά Z οπωσδήποτε στο να επιλέξει τον εργοδότη, και ο εργοδότης τα factors τα οποία λαμβάνει υπόψη του για να επιλέξει τον εργοδοτούμενο. Και εκεί βλέπουμε μια διαφορετική προσέγγιση από την κάθε πλευρά. Η γενιά Z
το νούμερο είναι ο μισθός. Το δεύτερο είναι reasonable και flexible working hours. Μάλιστα. Το τρίτο είναι ο τρόπος που μπορεί να προχωρήσει, τον growth, που μπορεί να έχει ευκαιρίες μέσα στην εταιρεία, τα rewarding, το πώς θα τους καλύψεις τα πτυχία τους, τα πρόσθετα που θα κάνουν και κατά πόσον έχουν της ίδιας ηλικιακής ομάδας συναδέλφους. Αυτός είναι ο τρόπος που σκέφτονται και αξιολογούν την επιλογή του εργοδότη τους. Τούτον πρώτη φορά το ακούω το τελευταίο, για να σας είμαι ειλικρινής, δεν θεώρησα από ότι ένα ήταν παράγοντας. Ο Πέτρος προηγουμένως έτσι με έναν εύσχημο τρόπο, ότι θέλουν να κοινωνικοποιηθούν σε ομάδες κτλ. Ναι, αλλά τι σας πειράζει, καλέ, αν είναι πιο μεγάλης ηλικίας οι συνάδελφοι σας. Εντάξει, άλλοι γλώσσα έχουν οι πιο νέοι που έχουν μια δύο ομάδα, αλλά ενδιαφέροντα, ίσως βγουν μαζί να πιούν έναν ποτόν έξω, αν παρέαν και πιο οικογενειακή. Κατανοητό. Είναι αγιώς η σχέση. Ναι, χάσμα γενεών λέγεται. Αυτό ακριβώς. Από την άλλη πλευρά, ένας εργοδότης πώς διαλέγει? Διαλέγει με τον τρόπο που θεωρά ότι έναν άτομο προσαρμόζεται εύκολα και είναι διαθετημένο να μάθει. Πάρα πολύ, το πιο σημαντικό. Κατά πόσον μπορεί να πάρει αποφάσεις εύκολα. Κατά πόσον μπαίνει μέσα σε ομάδα για να δουλέψει το λεγόμενο teamwork. Κατά πόσον έχει την πρόθεση να προχωρήσει στη ζωή του παραπέρα. Αυτός είναι ο τρόπος που σκέφτομαστε εμείς. Κατά πόσο είναι περισσότερο προσαρμόζεται πιο εύκολα στην τεχνολογία. Αυτή είναι ο δικός μας ο τρόπος σκέψης. Βλέπετε ότι τίποτε από τα top 4-5 της Gen Z δεν βρίσκεται στα top 5 των εργοδοτών. Ναι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι. Θα πρέπει δυστυχώς να επαναλάβω αυτό που είπε ο Κυριάκος. Θα πρέπει να πάμε κοντά στην ηλικία αυτή, στα πανεπιστήμια τους και αντί να πηγαίνουμε ως εργοδότες, το κάνουμε και εμείς και να λέμε εμείς ως RSM προσφέρουμε αυτόν και αυτόν και διαφοροποιούμαστε από τον οποιοδήποτε άλλον συνάδελφο μέσα στο μάρκετ το δικό μας για να πείσω τον Πέτρο να έρθει δουλειά κοντά μου γιατί εγώ θα είμαι καλύτερος. Θα πρέπει να πάμε κοντά και να τους εξηγήσουμε ενδεχομένως ποιος είναι ο τρόπος που εμείς επιλέγουμε, να καταλάβουμε τον τρόπο που αυτοί επιλέγουν και να μπορέσουμε πραγματικά να κάνουμε αυτόν το adjust το οποίο χρειάζεται. Είπα και προηγουμένως, το 35% των νέων σήμερα τελειώνει το πανεπιστήμιο και δεν ξέρει την επόμενη ημέρα με τι θα κάνει, τι θα ασχοληθεί. Πραγματικά. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Και νομίζω ότι εμείς έχουμε την υποχρέωση, έχουμε την ευθύνη, αν θέλετε, να πάμε κοντά τους και να τους βοηθήσουμε. Εμείς μπορούμε να γνωρίζουμε. Οι γονείς τους μπορεί να μην γνωρίζουν γιατί έρχονται από έναν διαφορετικό χώρο εργασίας ενδεχομένως. Δεν σημαίνει ότι ένας γονιός μπορεί να καθοδηγήσει σωστά τα παιδιά του στα επαγγελματικά. Εμείς μπορούμε όμως να τους δώσουμε να καταλάβουν τις προτεραιότητες. Είχαμε πει προηγουμένως για την επιλογή εργοδότη ή για την επιλογή του industry, το πώς επηρεάζονται μέσα από την κοινωνία. Ναι. Μπορεί να βλέπει κάποιος ότι αντί να αποφασίσω να δουλέψω σε ένα ελεκτρικό οίκο, θα πάω σε κάποιον άλλον industry, σε κάποιον άλλον φύση εργασίας, όπου θα έχω έναν σημαντικό μισθό σε σύγκριση με αυτόν το οποίο θα πάρω από ένα ελεκτρικό γραφείο. Ναι, όντως αυτό είναι γεγονός. Κάτι το οποίο θα πρέπει να με προβληματίσει όμως αν ήμουν εγώ στην ηλικία αυτή είναι αν πάω εκεί και περάσουν 5 χρόνια, περάσουν 10 χρόνια, ποιες είναι οι προοπτικές μου που έχω, πώς πραγματικά θα μπορέσω να ανελιχθώ μέσα σε αυτόν τον οργανισμό, τι θα μπορέσω να κάνω, τι θα μάθω μέσα από αυτόν τον οργανισμό. Αυτά θα πρέπει να τους προβληματίσουν σήμερα, γιατί αν η επιλογή μου είναι ότι στην ηλικία των 22, των 24, των 25 χρονών θέλω να παίρνω έναν πάρα πολύ ψηλό μισθό, αλλά το μοναδικό πράγμα το οποίο κάνω είναι συνηθισμένη γραφική δουλειά χωρίς να
αποκομίζω εμπειρίες και γνώση. Πώς θα έρθει η εξέλιξη. Όταν θα αποφασίσεις στα 35 σου που θα έχεις και οικογένεια να πάρεις κάποια άλλη επιλογή, οι εμπειρίες σου θα είναι οι ίδιες ενδεχομένως ή ελάχιστα πιο πάνω από τις εμπειρίες που είχες στα 25. Ναι. Τι θα κάνεις? Στο πλαίσιο του της κουβέντας, έδωσες μου τώρα, Πάσα Γιώργο, κάτι άλλο που ήθελα να συζητήσουμε. Το θέμα της οικογένειας για το Gen Z. Δεν ξέρω, προβληματίζει σας καθόλου? Σκέφτεστε ότι δηλαδή να μπω σε μια δουλειά, να πρέπει να κάνω τις οικονομίες μου, τον προγραμματισμό μου, να επενδύσω σε τούτη τη δουλειά του, που εξηγούσε τώρα ο Γιώργος, ότι να μπω σε ένα ελεκτικό οίκο ή να πάω σε μια άλλη δουλειά που να πιάνω πιο πολλά λεφτά, αλλά σε 10 χρόνια που να είμαι, σε 10 χρόνια να έχω οικογένεια. Εν κάτι που σκέφτεται τούτη η γενιά ανθρώπων? Θεωρώ ότι είναι και στο χαρακτήρα του ανθρώπου το πράγμα, αλλά στο μυαλό μας είναι ότι εγώ π.χ. σε 8 χρόνια, 10 χρόνια έχω μια οικογένεια, τι θα αμοιβόμαι τότε για να μπορώ να στηρίξω την οικογένεια. Ένα παιδί γιατί να σας πω, σημαντικό. Πλέον οι νέοι παππούδες και γιαγιάδες είναι αρκετά νέοι για να εργάζονται όταν γίνονται, όταν αναλαμβάνουν τον ρόλο. Άρα τα νέα ζευγάρια, είναι πάρα πολλά μεγάλο το ποσοστό των νέων ζευγαριών που δεν έχει βοήθεια από τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Άρα τούτο το νέο ζευγάρι πρέπει να καταβάλει πολλά ψηλά κόστα για να πληρώνει σχολεία μέχρι το απόγευμα για να μπορεί να εργάζεται. Άρα φτάνουμε σε ένα σημείο που αν δεν είναι καλός ο μισθός σου και ξεκινήσεις να κάνεις την οικογένεια σου, υπάρχει πρόβλημα. Αν δεν υπάρχει βοήθεια. Και όχι μόνο νεαροί παππούδες, αλλά και με το κόστος, όπως επίε, αντιλαμβάνεστε ότι αν ο γονιός μου μένει στην Απαρό Λευκοσία, στην περιοχή Ακρόπολης, εγώ το πιο πιθανό να πραζώ κάπου μεταξύ Δαλιού και Αλάμπρας. Μάλιστα. Άρα να πάω έξω, δηλαδή που είναι πιο χαμηλό το κόστος. Πιο χαμηλό κόστος και πάλι δημιουργείται πρόβλημα. Τεράστιο. Ή στη Λεμεσό. Δεν έχεις επιλογή. Πρέπει να πάει πάνω στο Τρόδο. Ναι, πάτε αγρό. Πάτε αγρό και όχι ώρα νεχνής. Άρα είναι και τούτο, δηλαδή το κόστος το οποίο επευλήθηκε, αγγίζει πάρα πολλές διαστάσεις. Ναι. Εγώ δεν είμαι σίγουρος πόσο ο σημερινός 25άρης κοιτάζει την οικογενειακή αποκατάσταση. Ούτε εγώ είμαι σίγουρη. Στο χαρακτήρα παραπάνω ανθρώπου. Συμφωνούμε. Και επίσης, και όμως να θέλω απλά να συμπληρώσω, είπε τον Γιώργο, αλλά να το λέω πιο κομψά. Υπάρχουν ίσως και κάποια παραδείγματα, τα οποία για μένα θεωρώ είναι πρόσκαιρα και ίσως λίγο στρεβλώσεις σε κάποιες τομείς της οικονομικής δραστηριότητας που όντως πληρώνουν καλύτερα. Τούτο να το έχει το παραπάνω στη Λεμεσό. Όμως που την άλλη πρέπει κάποιος να βάλει στην εξίσωση και κατά τη διάρκεια της απασχόλησης. Και ακριβώς ό,τι είπε ο Γιώργος, μείνα για με 4-5 χρόνια, νομίζω παραπάνω δεν θα μείνει. Τούτος ο χρόνος. Βλέπουν ότι όντως δεν μείνισκουν. Ναι. Και το βλέπω και στο επάγγελμα μας. Τελειώνουν προσοντούχοι, εργάζονται σε έτσι χώρους και έρχονται κοντά μας και πρέπει να ξαναξεκινήσουν που την αρχή. Από το μηδέν. Διότι εκείνα τα οποία διδαχτήκαν δεν τα κατέχουν σήμερα, διότι δεν ασχοληθήκαν μαζί τους. Επειδή είναι άλλη φύση της εργασίας. Ακριβώς. Και θεωρώ χαμηλότερο επίπεδο αξίας. Απλά και που θα ήθελα να σχολιάσω κλείνοντας, Μονίκα μου, είναι στα στοιχεία που αναφέρει ο Γιώργος, που ευκαιρία μου την έρευνα, τα κριτήρια επιλογής για τον εργοδότη, αν είδετε, λέει μέσα προσόντα. Εμπειωτικά, χαρακτηριστικά και χαρακτηριστικά του ατόμου παραπάνω, παρά να έχει 3 masters, πιο διδακτορικά κτλ. Οπότε σήμερα οι επιλογές δεν γίνονται κατά ανάγκη αν έκαμε σε έναν accounting and finance ή κοιτάζουν οι εργοδότες ακριβώς τούτο που ανάφερε και ο Γιώργος πώς σκέφτεται κάποιος και σίγουρα ακριβώς οι δεξιότητες και σίγουρα τι καινούριον μπορεί κάποιος να προσφέρει είτε από εμπειρία είτε με τρόπο σκέψης. Τούτο είναι που κάνει είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και πάνω σε αυτές τις δεξιότητες, όπως τις είπε ο Κυριάκος, είναι που θέλουμε εμείς ως εργοδότες να επενδύσουμε, να καλλιεργηθούν ακόμη περισσότερο, γιατί στο τέλος της ημέρας, καλός ή κακός, εμείς θα φύγουμε από το επάγγελμα σε λίγα χρόνια. Ώστε πρέπει να φτιάξουμε τη νέα γενιά η οποία θα μπει μέσα και θα αναλάβει τα ενία.
το επάγγελμα δεν θα εξαφανιστεί από την Κύπρο, δεν θα εξαφανιστεί από την Ευρώπη, είναι παγκόσμια. Αυτό το οποίο υπάρχει πρόβλημα σήμερα στο να βρούμε τα άτομα να μπουν μέσα στο χώρο εργασίας το δικό μας, θα μεγαλώσει ενδεχομένως αν δεν αλλάξουμε τρόπο σκέψης. Επαναλαμβάνω όλοι, όχι μόνο η γενιά Z, αλλά και εμείς ως εργοδότες, θα μεγαλώσει το πρόβλημα στην πορεία και εκεί μετά από 10 χρόνια θα δούμε μεγαλύτερα προβλήματα. Ώστε άτομα τα οποία θέλουν πραγματικά να προχωρήσουν στη ζωή τους, άτομα τα οποία θέλουν πραγματικά να δημιουργήσουν σωστή καριέρα, θα πρέπει να έρθουν μέσα, να βρούμε αυτά τα χαρακτηριστικά, να τους εκπαιδεύσουμε με τον τρόπο που θα τους εκπαιδεύσουμε για να είναι οι αυριανοί επαγγελματίες μέσα στον χώρο μας. Βασικά, εντάξει, εγώ το ότι καταλαβαίνω που τούτη τη συζήτηση και με τις τρεις πλευρές, έτσι ως τέταρτο μάτι είδαμε, είναι ότι οι νέοι μας χρειάζονται καθοδήγηση. Για μένα είναι ξεκάθαρο το πράγμα. Χρειάζονται καθοδήγηση στο τι να κάνουν, πώς να το κάνουν και τι να περιμένουν την επόμενη μέρα όταν ξεκινήσουν να εργάζονται. Η νέα γενιά είναι λίγο χαμένοι επαγγελματίες. Δηλαδή έχουν τόσα πολλά πράγματα, θεωρώ, ως προτεραιότητες μέσα στο μυαλό τους, που δεν προλαβαίνουν να τα ταξινομήσουν και να βάλουν τις σωστές προτεραιότητες. Και ναι, μπορεί, π.χ. παράδειγμα, λέω, οι γονείς του Πέτρου να μην έχουν τις γνώσεις για να καθοδηγήσουν σωστά το παιδί τους σε τούτον τον κλάδο. Μπορεί και εγώ σε 20 χρόνια να μην μπορώ να καθοδηγήσω σωστά το γιο μου πώς να κινηθεί, πώς να εξελιχθεί. Άρα και εσείς σαν φοιτητές, είναι τεράστια η ευκαιρία που έχετε στα χέρια σας αυτή τη στιγμή, χωρίς υποχρεώσεις, να πιάσετε τούτη τη γνώση και να βοηθηθείτε, να εξελιχθείτε πολλά σωστά. Θεωρώ ότι... Είστε πάρα πολλά τυχεροί, έχετε πάρα πολλές ευκαιρίες και πρέπει με κάποιον τρόπο να ταρακουνηθείτε και να δράξετε τούτες τις ευκαιρίες. Τις οποίες ευκαιρίες εμείς στην δική μας την εποχή δεν τις είχαμε. Όχι, έπρεπε να τις δημιουργήσετε μόνοι σας. Πριν 35 χρόνια δεν είχα αυτές τις ευκαιρίες εγώ. Εγώ τι τον καταλαβαίνω. Θεωρώ ότι η βοήθεια που θα πιάσουμε ίσως γίνει με έναν τρόπο που ελκύει τους νέους. Δηλαδή να πάω σε έναν ή να ακούσω μια ομιλία στο πόντιουμ για μια ώρα, τον νέον θα τον κάνει να ακούσει. Ενώ αν γίνει σε μια μορφή που ο νέος ακούει παραπάνω ή θα χάσει τη συγκεντρώση του στο ομιλητή, ίσως είναι πιο φαν. Ο Πέτρος έχει απολύτως δίκαιο. Πάρα πολύ σημαντικό του τον που λέει. Θεωρώ ότι είναι που τα βασικά πράγματα από τα οποία εμείς πρέπει να δουλεύουμε, δηλαδή στον τρόπο προσέγγισης. Επικοινωνίας και προσέγγισης. Δηλαδή να μιλούμε καθέδρας και να εξηγούμε σαν να είμαστε παντογνώστες και κάτω. Ενισχύει. Χρειάζεται παραπάνω αμεσότητα. Κάνουμε το. Εμείς όταν πάμε σε σχολεία, πανεπιστήμια και κάνουμε παρουσιάσεις, το οποίο πρέπει να πω ότι είναι από τα πιο ευχάριστα πράγματα της δουλειάς μου τούτο. Να καθόμαστε με τους φοιτητές και να συζητούμε. Να κάνουμε την παρουσίασή μας, όχι πρέπει να την κάνουμε. Αλλά μετά ακολουθά συζήτηση σε προσωπική βάση και σε πιο ευρύτερη. Και ακριβώς βγαίνουν τούτα τα οποία λέει ο Πέτρος, το οποίο έχει απολύτω δίκιο. Αν το περιθώριο συγκέντρωσης εμάς είναι, ξέρω εγώ, 1000 λεπτά, για τους νέους είναι 1000 δια 10 λεπτά. Ναι. Οπότε, αν δεν τον κερδίσεις στο πρώτο τρίλεπτο, δεν θα σε ακούσει. Και επίσης, τούτον πρέπει να το δουλέψουμε και με την αντίληψη που έχει ένας 20άρης, ας πούμε, να βλέπει έναν 50άρη να του μιλά για άλλες εποχές. Δεν τον ενδιαφέρουν. Ενδιαφέρει τον η δική του εποχή και το αύριο. Ακριβώς. Εμείς το τι θέλουμε να περάσουμε είναι πώς το αύριο τους μπορεί να το φτιάξουν καλύτερα, ακούγοντας κάποιες συμβουλές ή υποδεικνύοντας, αν θέλετε, σε επιλογές τις οποίες κάποιος μπορεί να κάνει, όχι γιατί είμαστε πιο έξυπνοι, απλά γιατί έχουμε περάσει και εμείς που το στάδιο. Αλλά έχει απόλυτο δίκιο. Η προσέγγιση πολλών εργοδοτών, πολλών επιχειρήσεων, ακαδημαϊκών κτλ. Ενδεχομένως να είμαστε λίγα χρόνια πιο παλιά. Ναι. Και δυσκολεύονται να μας καταλάβουν. Ναι. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα μας σήμερα. Ομολογώ ότι ήταν ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, γιατί είναι κάτι που το βλέπουμε όλοι κάθε μέρα, νομίζω, στις ζωές μας και επηρεαζόμαστε όλοι. Συγχαρητήρια για την έρευνα.
Είναι πάρα πολλά σωστή και εύχομαι να την αφομοιώσουν και οι δύο πλευρές. Και οι φοιτητές και οι εργοδότες, γιατί μόνο έτσι θεωρώ να επέλθει σωστό αποτέλεσμα. Ο στόχος μας είναι να την επαναλάβουμε μετά από 1-2 χρόνια, ελπίζοντας ότι θα έχουμε λίγο καλύτερα αποτελέσματα, να έχουμε λίγο πιο θα είμαστε εδώ να συγκρίνουμε τις δύο μελέτες τότε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.